Και ποτέ, μερικές φορές δεν σκεφτήκαμε γιατί αμνός και γιατί και αρνίον. Όπως είπαμε την περασμένη εβδομάδα, στην Αποκάλυψη δεν γράφει πουθενά αμνός. Διαβάστε. Το αρνίον περίπου 27 φορές στην Αποκάλυψη μιλάει για το αρνίον, αλλά δεν λέει ο αμνός. Ο Ιωάννης όμως δεν είπε να το αρνίο που σηκώνει την αμαρτία του κόσμου. Να ο αμνός του Θεού. Γιατί ο αμνός του Θεού, προσέξτε, έχει να κάνει με θυσία. Ο αμνός. Οι αρχαίοι ονόμαζαν το αγγείο που βάζαν το αίμα μέσα, το έλεγαν αμνίον. Βάζανε το αίμα του ζώου. Το αρνί έχει να κάνει πιο πολύ με την προσφορά, με τη ζωή, με το δώρο. Ο αμνός έχει να κάνει πολύ με τη θυσία. Και ο Ιωάννης λέει, να ο αμνός, αυτός θα θυσιαστεί για τον κόσμο. Ο έρων την αμαρτία του κόσμου. Ο αμνός του Θεού. Στην Αγγλική δεν υπάρχει. Στην Αγγλική μόνο λέμε. Μόνο αρνί. Δεν υπάρχουν οι δύο αυτές ονομασίες. Αμνός και αρνίον. Ξέρετε, όταν τα σκεφτείς όλα αυτά μέσα στο Λόγο του Θεού, δεν είναι βαλμένα έτσι. Το Άγιο Πνεύμα τα έχει βάλει έτσι. Και επέτρεψε ο Θεός μερικές λέξεις, έτσι, να έχουν ένα βαθύτερο νόημα, σημασία για σένα και για μένα, για να γνωρίσουμε καλύτερα την σοφία του Θεού. Αλληλούια! Εμείς είμαστε που ακολουθάμε το αρνίο όπου και αν πάει. Και εμείς νικήσαμε τον εχθρό με το αίμα του αρνίου. Αλληλούια! Αλλά στο σταυρό επάνω θυσιάστηκε ο αμνός. Έχισε το αίμα του για τις αμαρτίες μας. Αξίζει, αδελφοί, να ακολουθήσουμε στη ζωή μας, σε όλη τη ζωή μας, αυτό το αρνί. Και να είμαστε όλοι υπάκουοι στον Θεό για αυτό που έκανε για μας. Κάποιος πει αλληλούια. Κάποιος πει έχουμε αιώνια ζωή. Έχουμε αιώνια ζωή. Είμαστε παιδιά του Θεού. Δεν θα γίνουμε. Τώρα είμαστε παιδιά του Θεού. Και τότε, τι θα είμαστε? Τότε θα είμαστε, αλληλούια, τα αστεράκια που θα λάβουμε στην αιωνιότητα. Αμήν. Κάποιος πει αλληλούια. Τότε θα είμαστε μαζί του, εκεί. Και μη σας φαίνεται βαρετός ο ουρανός. Ξέρετε, ουρανός. Ξέρετε τι λέει ο Θεός? Οι ουρανοί των ουρανών δεν μπορούν να με χωρέσουν, λέει. Ποιον οίκο φτιάχνετε για μένα, τι σπίτι να κάνω, να μείνω εγώ μέσα εδώ, λέει ο Θεός. Εμένα ο ουρανός δεν με χωράει, οι ουρανοί. Φανταστείτε, ο Θεός είναι ασύγκριτος, δεν χωράει πουθενά ο Θεός. Δεν υπάρχει δοχείο να τον χωρέσει, δεν υπάρχει μέρος που να χωρέσει ο Θεός. Αλλά όμως, τόσο μεγάλος κατοικεί στις καρδιές σας. Το Πνεύμα του Θεού μπορεί να μην χωράει πουθενά, αλλά και να χωράει εκεί που θέλει Αυτός, για να σου φανερώνει ότι είσαι μαζί του. Κάποιος πει αλληλούια. Δόξα στον Θεό για τον Ιησού Χριστό. Χαιρέτησε τον ουρανό και πες του, δόξα στον Θεό για τον Ιησού Χριστό. Δόξα στον Θεό για το αίμα του Ιησού Χριστού. Δόξα στον Θεό γιατί μας ακούει ο Θεός και μας ακούει ο Υιός ότι έδωσε το αίμα Του και πήρε τις φοβίες μας. Μην νιώθεις φοβίες στη ζωή σου. Μην νιώθεις στη ζωή σου τρομοκρατία. Τίποτα δεν μπορεί να μας σταματήσει. Δεν φοβάμαι, αδελφοί. Σταμάτα να φοβάσαι όπου και να πας. Ό,τι και να κάνουν αυτοί έξω οι σατανάδες, ο Χριστός μας έχει καλύψει με το τίμιό Του αίμα. Δεν φοβάμαστε τίποτα. Η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού. Αλληλούια. Στην αιωνιότητα. Δεν φοβόμαστε κανέναν. Αλληλούια. Δεν φοβόμαστε τίποτα. Τη ζωή μας, αν χρειαστεί, μπορούμε να τη βάλουμε με την δύναμή Του. Αν χρειαστεί να πεθάνουμε για τον Χριστό, και αυτό θα γίνει. Αλλά δεν μπορεί κανένας να μας την πάρει όποτε θέλει Αυτός, εάν δεν διατάξει ο Θεός. Κάποιος πει αλληλούια. Ένα χειροκρότημα στον Κύριο Αθλητή. Κάποιος σας πει αμήν. Και έχουμε αιώνια ζωή. Έχουμε αιώνια ζωή. Έχουμε αιώνια ζωή. Είμαστε θεραπευμένοι με τις πληγές
του Ιησού Χριστού, του Υιού, του Θεού, του ζωντανού. Ξέρετε, η θεραπεία είναι μέρος της Διαθήκης του Θεού. Η Διαθήκη του Θεού συμπεριλαμβάνει την θεραπεία. Η Διαθήκη του Θεού παίρνει κάθε αδυναμία από τη ζωή σου και παίρνει τον πόνο Χριστός και βάζει μέσα σου χαρά ο νικητής του Γολγοθά. Ωραία σχολείς όλοι και αδερφέ. Αλληλούια. Ο Θεός λέει μέσα δεν θα αφήσει το πόδι σου να σκοντάψει. Ο Θεός θα σε φυλάει με τη σελήνη. Θα σε προστατεύει με το σεληνιακό φως. Την ημέρα το φως του ήλιου. Διότι ήλιος είναι ο Κύριος και ασπίδα και φως είναι ο Κύριος. Και ο Θεός τους έβγαλε από δυσκολίες. Ο Θεός που σε προστάτευσε από ατύχημα. Ο Θεός που ήταν μαζί σου και δεν επέτρεψε να πεθάνεις και να φύγεις. Ο Θεός αυτός, για το αίματος του Υιού του Ιησού Χριστού, σε αγάπησε και συνεχίζει να είναι μαζί σου. Να είναι μαζί σου. Φυλάξου από τα δέλη που σφυρίζουν. Φυλάξου από αυτά που έρχονται στις ακρές σου. Και να θυμάστε πάντοτε ότι ο Κύριος σου υποσχέθηκε. Σου υποσχέθηκε τον ουρανό. Σου υποσχέθηκε αιώνια ζωή. Για να μην σημειωθείς από τίποτα. Αλλά να έχεις την απόλαυση αυτή στην αιωνιότητα. Διότι όλα, λέει ο Κύριος, μαραίνονται. Αν τι μαραίνονται, και το άλωμά τους φεύγει. Αλλά ο λόγος του Θεού να μένει στην καρδιά σου και να είναι θησαυρό σου. Αλληλούια. Αλληλούια. Ο Κύριος σε φύλαξε από ατύχημα. Ο Κύριος σε προστάτευσε και δεν το έχεις καταλάβει. Ο Κύριος έκανε μεγαλεία στη ζωή σου. Ο Κύριος επέτρεψε τα πόδια σου να μην συντριφθούν. Ο Κύριος σύντριψε τα δικά του χέρια, τα δικά του πόδια, για να μην πονέσουμε εμείς. Η θεραπεία και η ελευθερία είναι μέρος της Διαθήκης του Ιησού Χριστού. Ο Χριστός θεραπεύει και σήμερα. Ο Χριστός, λέω, θεραπεύει και σήμερα. Εσύ θα ζητάς για τον εαυτό σου την θεραπεία σου, την υγεία σου και την αποκατάστασή σου. Δεν θα σκέφτεσαι γιατί ο Θεός δεν ενέργησε με άλλους. Θα λες, Κύριε, εδώ είμαι εγώ. Κάποιος σας πει αμήν. Κάποιος σας πει αλληλούια. Ο Θεός είναι μαζί μας. Δεν θα μας αφήσει να πειραχτούμε παραπάνω από τη δύναμή μας. Μετά το πείραγμα, μετά την ενόχληση, ο Θεός θα κάνει επέμβαση στη ζωή μας για να αντέχουμε. Κάποιος πει αντέχω. Πόσο αντέχω. Οι αντοχές μου είναι στα χέρια του Θεού. Αλληλούια. Κάποιος πει αλληλούια. Η αντοχή μου είναι τόση όσο δεν έχω. Γιατί οι αντοχές σου δεν είναι στα προγράμματά σου. Οι αντοχές σου δεν είναι με τις βουλές σου. Οι αντοχές σου δεν είναι με τις σκέψεις σου. Οι αντοχές σου δεν είναι με αυτό που έχεις γράψει κάτω. Η αντοχή σου είναι με αυτό που έχει γράψει αυτός για σένα. Αυτός που έχει πει αυτά τα λόγια για σένα. Και αυτά τα λόγια που έχει πει για σένα είναι αυτά που έχουν σβήσει τα υπόλοιπα. Και ό,τι σβήνει ο Θεός είναι σβηστό. Και ό,τι είχε ανάψει ο Θεός στη ζωή σου, πείτε, είναι αναμένο. Και να τον ευχαριστάς για το αναμένο που υπάρχει και όχι για το σβηστό. Κάποιος πει αλληλούια. Κάποιος πει έχει αναμένα πράγματα. Για μας. Έχει καλά πράγματα για μας. Αμήν. Θα δούμε καλά αποτελέσματα στη ζωή.
δεν θα μας αφήσει να πειραχτούμε παραπάνω από τη δύναμή μας. Δεν θα μείνουμε κάτω, δεν θα πονέσουμε. Αλληλούια. Αμήν. Αμήν. Δεν θα καταντήσουμε στα νοσοκομεία. Δεν θα μείνουμε μέσα στα νοσοκομεία. Δεν θα μείνουμε μέσα στη φυλακή. Δεν θα πάμε φυλακή. Πέστε το! Δεν θα πάμε φυλακή. Μας πιάσουν τις κρατιστές, θα πεις. Πετάτε στον αγέρα. Αλληλούια! Glory to God! Ο Θεός έχει ευλογήσει τη ζωή μας. Είμαστε τα ευλογημένα παιδιά του Θεού. Αλληλούια! Και για σένα λέει, Ιζαπέλα, έχω ένα σπίτι στη Κύπρο ωραία που κατοικεί αιώνια χαρά. Η ανάπαυση του οίκου του Θεού είναι καλύτερη από την ανάπαυση οποιαδήποτε οικίας εδώ στη ζωή σου. Γιατί στη ζωή σου αυτή η ανάπαυσή σου μερικές φορές δεν είναι ικανοποιημένη και αρκετή στο ίδιο σου το σπίτι, στον ύπνο σου. Αλλά η ανάπαυσή σου είναι ο ίδιος ο Θεός, είναι ο οίκος του Θεού. Ο Κύριος θέλει σε αναπαύσει, ο Κύριος θέλει σε ευλογήσει στα εσκατά σου και στις λευκές και γκρίζες τρίχες της κεφαλής σου, ο Κύριος είναι μαζί σου. Να μην αγωνιάς και να μην απελπίζεσαι, διότι ο Θεός θα φέρει ελευθερία και λύσεις στην αγωνία σου, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ας δώσουμε ένα χειροκρότημα στον Κύριο. Αμήν, αδερφοί. Ας δώσουμε τα δώρα μας στον Κύριο σήμερα. Και ευχαριστούμε τον Θεό για κάθε δώρο που προσφέρουμε στον Κύριο, ναι, αδερφέ μου.